Ποια είναι η εμπειρία των γιατρών της κλινικής? Η εμπειρία των γιατρών της κλινικής των Medi Laser Clinics, επιτρέψτε μου να πω ότι θεωρείται από τις μεγαλύτερες που μπορεί κάποιος να βρει αυτή τη στιγμή σε όλο τον κόσμο. Είναι 4 πλαστικοί χειρουργοί που ασχολούνται αποκλειστικά με το αντικείμενο της μεταμόσχευσης μαλλιών εδώ και 20 περίπου χρόνια ο καθένας. Έχουν εφαρμόσει όλες τις σύγχρονες και παλαιότερες μεθόδους και τεχνικές και έρχονται να τους βρουν ασθενείς από όλα τα μέρη του κόσμου. Αρκεί να αναφέρω ότι το 1/3 περίπου των περιστατικών της κλινικής μας προέρχονται από χώρες του εξωτερικού. Είναι σημαντικό να αναφέρω πως η εμπειρία ενός γιατρού που ασχολείται με μεταμόσχευση μαλλιών κρίνεται και από έναν πολύ σημαντικό παράγοντα. Να μπορεί στο ίδιο κεφάλι να χρησιμοποιεί διαφορετικές τεχνικές αναλόγως των αναγκών αναπεριοχή. Να μπορεί δηλαδή με άλλον τρόπο να δουλέψει στο hairline, στην πρόστια γραμμή, με άλλον τρόπο στην κορυφή. Επομένως, είναι λάθος να υποστηρίζουμε ότι μία και μόνο μέθοδος, στην οποία είναι αρκετά ικανοποιητικός ένας γιατρός, μπορεί να φέρει το ζητούμενο αποτέλεσμα όταν ο γιατρός αυτός δεν μπορεί κατά περίπτωση να εφαρμόσει και άλλες τεχνικές. Μπορεί να γίνει σε όλους μεταμόσχευση μαλλιών? Αν όχι, γιατί? Η απάντηση είναι ρητά όχι. Ισχύει και στην μεταμόσχευση μαλλιών ό,τι ισχύει στις υπόλοιπες αισθητικές επεμβάσεις. Υπάρχουν πάντοτε σαφείς αντενδείξεις. Τον τελευταίο καιρό έχουμε γίνει όλοι παρατηρητές ενός τραγικού κατά τη γνώμη μου φαινομένου. Πολυδιαφημιζόμενες εταιρείες, προκειμένου να αποσβέσουν τα τεράστια διαφημιστικά κόστη, δέχονται να πάνε σε χειρουργική επέμβαση μεταμόσχευσης μαλλιών, μαζί τους και οι γιατροί, περιστατικά εντελώς ακατάλληλο. Ακατάλληλο προς μεταμόσχευση περιστατικό μπορεί να θεωρείται ένα περιστατικό που βαρύνεται από κάποια συστηματική πάθηση όπως ο σακχαρόδης διαβήτης, καρδιολογικές παθήσεις, υπέρταση, νοσήματα κολαγόνου, όπως και μια άλλη σειρά κανόνων που οφείλουν να τηρούνται πριν ο ασθενής μας περάσει στο χειρουργείο. Θα πρέπει μαζί του να έχουμε συζητήσει σαφώς τις προσδοκίες του, γιατί ένα περιστατικό μπορεί να κριθεί και ως ακατάλληλο εξαιτίας πολύ υψηλών προσδοκιών σε σχέση με αυτό που ο γιατρός και η δότρια περιοχή μπορούν να προσφέρουν. Κάτι άλλο που παρατηρήσαμε το τελευταίο χρονικό διάστημα είναι μια καινούρια μέθοδος, η FUI, να παρουσιάζεται σαν μέθοδος χωρίς χειρουργείο. Είναι ούτως ή άλλως η μεταμόσχευση μαλλιών μία όχι αμιγώς χειρουργική πράξη, αφού γίνεται με τοπική αναισθησία και δεν απαιτεί άσυπτο περιβάλλον, απλώς καλούς κανόνες αντισηψίας. Είναι ψευδές να δίνουμε υποσχέσεις στον υποψήφιο προς μεταμόσχευση ασθενή ότι δεν θα υποβληθεί σε κανενός είδους ταλαιπωρία, ότι δεν θα έχει ράμα, ναι μεν δεν θα έχει ράμα, θα έχει όμως είδημα. Θα έχει μικρές κουκίδες στο πίσω μέρος του τριχωτού της κεφαλής. Όλα αυτά οφείλουν να αναφέρονται στον ασθενή, προκειμένου να επιλέξει ο ίδιος με βάση πραγματικά δεδομένα ποια είναι η επέμβαση στην οποία τελικά θέλει να υποβληθεί και όχι αυτή που προβλήθηκε ιδιαίτερα για λόγους μάρκετινγκ. Πόσο κοστίζει μια μεταμόσχευση μαλλιών? Το κόστος μιας μεταμόσχευσης μαλλιών εξαρτάται κυρίως από δύο παράγοντες. Πρώτον, από την βαθμίδα αρέωσης του υποψηφίου και δεύτερον, από την επιλογή της τεχνικής. Γενικά στην Ελλάδα, το κόστος της μεταμόσχευσης μαλλιών, αν και θεωρούμαστε μία από τις πιο εξελιγμένες χώρες στον τομέα της αποκατάστασης του τριχωτού της κεφαλής, είναι αρκετά χαμηλό. Κυμαίνονται οι τιμές από 1.000 έως 6.000 ευρώ. Η πιο ακριβή τιμή που ακούσατε αναφέρεται κυρίως σε μέθοδο FUI, η οποία για να γίνει χρειάζεται 3 τετράωρα αντί του 1 που χρειάζονται όλες οι υπόλοιπες μέθοδοι με το κλασικό strip. Τι εγγυήσεις δίνει η κλινική για το αποτέλεσμα? Συνηθίζεται επίσης τα τελευταία χρόνια όλοι οι χώροι που ασχολούνται με μεταμόσχευση μαλλιών να δίνουν γραπτή εγγύηση για τη μονιμότητα του αποτελέσματος. Αυτό είναι κάτι που ούτως ή άλλως το διασφαλίζει η ίδια η φύση της μεταφοράς. Τα πίσω τριχοθυλάκια δεν φέρουν υποδοχής για τεστοστερόνη, επομένως μεταφέροντάς τα σε μπροστινές ζώνες, εξασφαλίζουμε ότι αυτά τα μαλλιά δεν θα πέσουν ποτέ, μιας και μεταφέρουν τις γενετικές ιδιότητες της πίσω περιοχής. Κανένας μέχρι τώρα δεν έχει τολμήσει να δώσει γραπτή εγγύηση και για την φυσικότητα του αποτελέσματος. Τα Medi Laser Clinic είναι η πρώτη εταιρεία, η πρώτη κλινική που τολμά να το κάνει.
γιατί είναι απολύτως σίγουρη για την φυσικότητα των καινούριων μαλλιών. Ωστόσο, σαν γιατρός, θεωρώ πως τέτοιου είδους εγγυήσεις μάλλον κακό κάνουν στο ψάξιμο που προηγείται του χειρουργείου, γιατί αυτό που κυρίως πρέπει να ενδιαφέρει τον υποψήφιο είναι η εμπειρία των γιατρών που θα τον αναλάβουν, η εμπειρία του χώρου στον οποίο θα εκτελεστεί η μεταμόσχευση μαλλιών, εάν λαμβάνεται και υπάρχει προηγούμενο φωτογραφικό υλικό, εάν χειρουργούνται αρκετά περιστατικά και ζωντανά περιστατικά που μπορεί εκείνος να παρακολουθήσει οποιαδήποτε στιγμή επιλέξει. Θεωρώ λοιπόν πως η καλύτερη εγγύηση είναι το σύνολο, γιατί είναι μια ομαδική δουλειά η μεταμόσχευση μαλλιών, που προηγείται και ακολουθεί την ίδια την ιατρική πράξη. Πόσο αλλάζει η ζωή των ασθενών μετά τη μεταμόσχευση? Δεν θα έλεγα ακριβώς ότι αλλάζει η ζωή ενός ασθενούς που έχει κάνει μεταμόσχευση μαλλιών μετά την ίδια την επέμβαση. Αυτό που περισσότερο αλλάζει είναι η σχέση με τον εαυτό του και τον καθρέφτη του. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να γίνεται περισσότερο δραστήριος κοινωνικά, να έχει καινούργιες επαγγελματικές ευκαιρίες, να αλλάζει η σχέση του με το άλλο φύλο. Ούτως ή άλλως η περιποίηση της κόμης ήταν ένα πολύ σημαντικό προσόν ανδρών και γυναικών από αρκετά των χρόνων. Μας ενδιαφέρει όλους πάρα πολύ. Σκεφτείτε πόσο ανανεωμένοι βγαίνουμε ακόμα και μετά από μια επίσκεψη σε κομμωτήριο για αλλαγή χτενίσματος, χρώματος κτλ. Αυτό λοιπόν που μπορώ να πω είναι ότι σίγουρα γίνονται περισσότερο αισιόδοξοι, εκτός του ότι έχουν και εμφάνιση νεαρότερου ατόμου. Ποια είναι η σχέση της κλινικής με τον ασθενή μετά τη μεταμόσχευση? Πιο σωστά, η ερώτηση θα έπρεπε να διατυπωθεί ως εξής. Ποια είναι η σχέση των ανθρώπων της κλινικής με τους ανθρώπους που έκαναν μεταμόσχευση? Πάντοτε φιλική. Τίποτε λιγότερο, τίποτε περισσότερο από αυτό. Ξέρουμε τους περισσότερους και μας ξέρουν με το μικρό μας όνομα. Διατηρούμε πολύ καλή επικοινωνία για αρκετούς μήνες μετά την επέμβαση, εάν χρειαστούν και ένα δεύτερο στάδιο. Και δεν είναι καθόλου τυχαίο τελικά που τα Medi Laser Clinic, μια οικογενειακή επιχείρηση, έχει τον ίδιο αριθμό περιστατικών μηνιαίως με τις μεγάλες και πολυδιαφημιζόμενες εταιρείες. Ποιο είναι το περιβάλλον της κλινικής? Όταν ξεκινήσαμε να φτιάχνουμε αυτό το χώρο, όνειρό μας ήταν να δημιουργηθεί ένα άνετο και ξεκούραστο για τον φιλοξενούμενό μας περιβάλλον, άρτια εξοπλισμένο και στελεχωμένο με πολύ καλό επιστημονικό προσωπικό. Αυτό το έχουμε καταφέρει 100%. Στη συνέχεια, αυτό που επιζητήσαμε ήταν ο ασθενής που έρχεται κοντά μας, από τη στιγμή που περνάει την πόρτα μας, να περάσει 4 ή 5 ώρες πάρα πολύ ευχαριστημένος, χωρίς να νιώθει ότι πιέζεται από την διαδικασία της μεταμόσχευσης. Μπορεί από την ημέρα που θα κλείσει το ραντεβού του να επιλέξει ακόμα και τη μουσική που θέλει να ακούσει ή την ταινία που θέλει να δει ή ό,τι άλλο θελήσει μπορεί να μας το ζητήσει 1, 2, 3 μήνες πριν ή 1 ημέρα πριν. Αυτό για εμάς ήταν πάρα πολύ σημαντικό και εφαρμόζεται σε πολύ λίγες κλινικές της Γαλλίας κυρίως και σε ακόμα λιγότερες της Αμερικής. Η γνώμη της γυναίκας γιατρού για την αντρική τριχόπτωση και φαλάκρα. Την ιατρική μου γνώμη την έχω πει πάρα πολλές φορές, την είπα και τώρα στη συζήτησή μας. Αν ζητάτε τη γνώμη μου σαν γυναίκα, σαφώς προτιμώ ανθρώπους που έχουν τα μαλλιά τους στο κεφάλι τους. Θεωρώ όχι ότι είναι περισσότερο γοητευτικοί, απλώς περισσότερο όμορφοι. Πάντοτε όμως δεν θα πάψω να λέω ότι είναι μεγάλο λάθος να προσπαθούμε να οθήσουμε έναν υποψήφιο γρήγορα στη μεταμόσχευση μαλλιών, αν εκείνος δεν είναι ακόμα ψυχολογικά έτοιμος ή αν ζητάει και άλλα πιστήρια προκειμένου να προχωρήσει. Επίσης, δεν έχω καμία αντίρρηση με τους ανθρώπους που είναι συμβιβασμένοι με την εικόνα τους και δεν θέλουν να αλλάξουν επάνω τους τίποτε. Αυτό βέβαια δεν αφορά μόνο τη μεταμόσχευση μαλλιών και οποιαδήποτε άλλη αισθητική επέμβαση. Θεωρώ ότι είναι λάθος να παρέμβει οποιοσδήποτε. Ποια είναι η διαφορά της κλινικής μαλλιών των Medi Laser Clinics από τις άλλες κλινικές? Εάν δεν κινδύνευα να φανώ υπερθίαλη, θα έλεγα ότι τα Medi Laser Clinics δεν έχουν καμία σχέση με υπόλοιπους παρόμοιους χώρους. Πρώτα πρόκειται για έναν άρτια εξοπλισμένο χώρο, εντελώς σύγχρονο, που συγκαταλέγεται σε έναν από τους καλύτερους της Ευρώπης αυτή τη στιγμή. Οι γιατροί που εργάζονται κοντά μας θεωρούνται από τους πιο έμπειρους στον κόσμο, για την ακρίβεια στους 5 περισσότερο έμπειρους και είναι σαφώς οι περισσότερο έμπειροι στην Ελλάδα. Το νοσηλευτικό μας προσωπικό αποτελείται από 6 άτομα, όταν άλλοι ειδικοί
θεωρούν ότι κάνουν εξαιρετικές μεταμοσχεύσεις χρησιμοποιώντας 2 μόνο